Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επειδή δεν βρεθήκαμε εδώ σήμερα και ούτε ξεκινά από εδώ σήμερα ο αυτοδιοικητικός μας χρόνος, έχουμε μια ιστορική συνέχεια. Ξεκινώ λέγοντας ότι τα τελευταία 20-25 χρόνια ζήσαμε θεσμικές αναμορφώσεις από τον Καποδίστρια, τον Καλλικράτη μέχρι και τον Κλεισθένη ως αυτοδιοίκηση, οι οποίες, θα μου επιτρέψετε να πω την προσωπική μου γνώμη, είχαν επί της αρχής σωστή στόχευση, όμως όταν φτάναν στην υλοποίηση, είτε αυτή είχε να κάνει με τις θεσμικές κατοχυρώσεις, είτε είχε να κάνει με πόρους και οικονομικά μέσα, εκεί τα πράγματα έμεναν ατελεί και γι' αυτό οι στόχοι δυστυχώς δεν επιτεύχθηκαν ποτέ, δηλαδή οι οργανισμοί να είναι σήμερα στο επίπεδο που οι εμπνευστές αυτών των νομοσχεδίων πλαίσιο είχαν προφανώς κατά νου. Στη συνέχεια συναντηθήκαμε με μία από τις μεγαλύτερες και πιο παρατεταμένες και πολυεπίπεδες και όχι μόνο οικονομικές κρίσεις που συντελέστηκαν στην Ελλάδα. Κρίση η οποία φυσικά και δεν μας εξαίρεσε και δεν μας άφησε εκτός. Αντίθετα, μας έπληξε και σε θεσμικό επίπεδο, αλλά κυρίως σε επίπεδο λειτουργίας. Και είναι γεγονός ότι πληγήκαμε έντονα, πληγήκαμε σκληρά, αλλά ευτυχώς, όπως προκύπτει από τα πράγματα, δεν πληγήκαμε ανεπανόρθωτα. Διότι παρόλες τις αντιξότητες, οι αυτοδιοικητικοί αντέξαμε. Και αντέξαμε μέσα από δράσεις, μέσα από πολιτικές που συνέβαλαν στη διατήρηση του κοινωνικού ιστού και τις κρίσιμες για τις ειδικές περιστάσεις συνοχής και των πολιτών και των κοινωνιών κατ' επέκταση. Αλλά και τα χρόνια που ακολούθησαν, δηλαδή κατά τη μεταμνημονιακή λεγόμενη περίοδο της εξόδου από την κρίση, ως αυτοδιοίκηση ήμασταν παρόντες. Ήμασταν παρόντες, αλλά όχι όμως ως απλοί παρατηρητές της μετάβασης, αλλά παρεμβαίνοντας ουσιαστικά και καταλυτικά στο πλαίσιο του θεσμικού μας ρόλου και των αρμοδιοτήτων μας. Σήμερα ο συνεδριακός μας διάλογος πραγματοποιείται καθώς η νέα αυτοδιοικητική περίοδος έχει σχεδόν εδώ και ένα χρόνο ξεκινήσει. Η νέα δηλαδή πενταετής μας θητεία, τόσο ως δημοτικών αρχών όσο και ως συλλογικών οργάνων, αποτελεί μια μεγάλη πρόκληση, καθώς μας δίνεται μια μοναδική ευκαιρία να σχεδιάσουμε, να εργαστούμε και να συμμετέχουμε ενεργά και κυρίως παρεμβατικά ως συνδιαμορφωτές για την πραγμάτωση μιας ουσιαστικής μεταρρύθμισης του μοντέλου λειτουργίας της αυτοδιοίκησης και κατ' επέκταση του κράτους, συνδιαμορφώνοντας μια ρεαλιστική ατζέντα με μεσοπρόθεσμο προγραμματισμό. Σε αυτή την εθνική προσπάθεια για τη μετάβαση της χώρας σε νέα και πιο σύγχρονα επίπεδα, οι Δήμοι μπορούμε και πρέπει να έχουμε πρωταγωνιστικό ρόλο, φύση και θέση. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα, όπως είπα και στο ξεκίνημα της σημερινής εισήγησης, ευτυχώς δεν βρισκόμαστε στη μέση του πουθενά, ούτε πραγματευόμαστε τα πάντα από μηδενική βάση. Τα προηγούμενα χρόνια έγιναν βήματα σημαντικά σε μια διαδικασία εξέλιξης και αναβάθμισης τόσο της υπόστασης όσο και της λειτουργίας των Δήμων, αλλά και αυτών ακόμα των ερετών στελεχών. Ενδεικτικά και επιγραμματικά, στο πεδίο της κυβερνησιμότητας, άλλαξε ο εκλογικός νόμος και οι νέες ερετές διοικήσεις απαλλάχθηκαν από πολλά προβλήματα που αντιμετώπισαν οι αντίστοιχες της προηγούμενης περίοδου. Θεσπίστηκαν επιπλέον θέσεις αντιδημάρχων. Με την θέσπιση της πενταετούς θητείας, οι νέες ερετές διοικήσεις έχουμε πλέον περισσότερο χρόνο και άνεση για να υλοποιήσουμε τα προγράμματά μας. Σε ό,τι αφορά την βελτίωση της διαφάνειας και της αποτελεσματικότητας, με την ψήφιση και εφαρμογή του νόμου 4782 του 2021 για τις δημόσιες συμβάσεις, ενισχύθηκε η ευελιξία και η αποτελεσματικότητά μας σε ό,τι αφορά τη γρήγορη αντιμετώπιση διαφόρων ζητημάτων των Δήμων μας. Η Επιτροπή Θεσμών
και η ΚΕΔΕ συμμετείχαν στη διαβούλευση και στη συζήτηση στη Βουλή σε παραπάνω από 120 νομοσχέδια. Σε συνεργασία με την Εθνική Αρχή Διαφάνειας και το Ελεγκτικό Συνέδριο, έχουμε καταθέσει ουσιαστικές προτάσεις για τον εσωτερικό έλεγχο στους Δήμους, με σκοπό να αναβαθμιστεί το κύρος του θεσμού μας και να ενισχυθεί η διαφάνεια σε όλα τα επίπεδα της λειτουργίας μας. Με συνέπεια και προσήλωση προστατεύουμε το κύρος του θεσμού και των ερετών από οποιαδήποτε άδικη και κακοήθη επίθεση. Σε ό,τι αφορά την αναβάθμιση του κύρους των ερετών αλλά και των θεσμών μας. Μέχρι σήμερα έχουμε θέσει επιτακτικά στο Υπουργείο Εργασίας το θέμα των ασφαλιστικών και συνταξιοδοτικών προβλημάτων των ερετών. Καταργήθηκε με παρέμβαση της ΚΕΔΕ το ασυμβίβαστο για τους δικηγόρους δημάρχους. Συμφωνήθηκε μέσω προγραμματικής σύμβασης ΕΚΔΑ και ΚΕΔΕ η διαρκής επιμόρφωση τόσο των ερετών όσο και των υπαλλήλων της αυτοδιοίκησης. Με τεκμηριωμένες προτάσεις έχουμε αιτηθεί στο Υπουργείο Εσωτερικών την τροποποίηση των διατάξεων αναφορικά με τα διοικητικά μέτρα και τη θέση σε αργία των ερετών. Σε θέματα που αφορούν στο προσωπικό και την αφέμαξη που από επί χρόνια γίνεται στους ΟΤΑ, ζητήσαμε και πετύχαμε να παρέχεται η σύμφωνη γνώμη του Δημάρχου για τις κατεξαίρεση μετακινήσεις των υπαλλήλων ΟΤΑ σε διάφορους φορείς, καθώς και η σύμφωνη γνώμη για τις μετακινήσεις των μηχανικών και των τεχνικών υπαλλήλων ΙΔΟΜ. Επιπλέον και μέχρι σήμερα και με τη συνδρομή της Επιτροπής μας, υπερασπιστήκαμε αποτελεσματικά τα συμφέροντα των τοπικών κοινωνιών μας, με κέρυες πρωτοβουλίες και δράσεις, με συστηματική εργασία, με άρτια τεκμηρίωση στις διεκδικήσεις και κυρίως με ρεαλισμό. Έτσι, πάλι ενδεικτικά, είμαστε η διοίκηση της ΚΕΔΕ που προσέφυγε στη δικαιοσύνη για να ακυρώσει το τέλος ταφής. Μια άδικη και παράλογη επιβάρυνση σε βάρος των Δήμων και των πολιτών από το κεντρικό κράτος. Από την πρώτη στιγμή τη χαρακτηρίσαμε παράνομη, γιατί μας επιβαρύνει αδικαιολόγητα. Απαιτήσαμε από την κυβέρνηση και πετύχαμε να έχουμε έναν ουσιαστικό διάλογο, χωρίς ευνηδιασμούς, χωρίς τετελεσμένα, σε ό,τι αφορά στην διαμόρφωση του νέου Εθνικού Σχεδίου για την διαχείριση των υδάτων, καταθέτοντας άμεσα ένα ολιστικό επιχειρησιακό σχέδιο διαχείρισης που δεν θα αφορά μόνο το πόσιμο νερό, αλλά και τα αρδευτικά ύδατα. Ξεκαθαρίσαμε σε όλους τους τόνους και προς όλες τις κατευθύνσεις ότι αποτελεί προτεραιότητά μας η ενίσχυση των δημοτικών υποδομών και μέσων πολιτικής προστασίας για να θωρακίσουμε τις ζωές αλλά και τις περιουσίες των συμπολιτών μας από τις συνέπειες της κλιματικής κρίσης και την εκδήλωση των φυσικών καταστροφών. Δώσαμε μάχες για την κάλυψη του κόστους της ναυαγοσωστικής κάλυψης, που ως αρμοδιότητα μεταβιβάστηκε από το κεντρικό κράτος στους Δήμους. Διεκδικούμε σταθερά την απόδοση του συνόλου των πόρων που αφορούν στην αύξηση του ενεργειακού κόστους για Δήμους και ΔΕΙΑ. Εκφράσαμε την πλήρη αντίθεσή μας και στην επιβολή παρακράτησης 20% επί του τέλους διαμονής παρεπιδημούντων και του τέλους επί των ακαθαρίστων εσόδων των κέντρων διασκέδασης, των εστιατορίων και των συναφών καταστημάτων που αποτελούν θεσμοθετημένα έσοδα των Δήμων. Φίλες και φίλοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, οι ανάγκες και οι απαιτήσεις που προκύπτουν και διαμορφώνονται σε ένα νέο δυναμικό περιβάλλον εξελίσσονται και μεταβάλλονται διαρκώς. Η ανασυγκρότηση της χώρας, σχεδόν νομοτελειακά μπορώ να πω, περνά μέσα από την ουσιαστική ενίσχυση της αυτοδιοίκησης. Στο νέο οδικό χάρτη για την αυτοδιοίκηση του πρώτου βαθμού που διαμορφώνεται, η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας φιλοδοξεί, αλλά και υποχρεούται να διαδραματίσει ένα σημαντικό ρόλο. Το πεδίο στο οποίο καλούμαστε να λειτουργήσουμε έχει κυρίαρχο άξονα τη θεσμοθέτηση της αναβάθμισης τόσο του αυτοδιοικητικού θεσμού, έσου και του ερετού πολιτικού προσωπικού. Η συνταγματική επιταγή για διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια της αυτοδιοίκησης πρέπει επιτέλους να αποκτήσει ουσιαστικό περιεχόμενο και όχι μόνο με θεωρητικές κατασκευές, αλλά κυρίως με πολιτική βούληση για την εφαρμογή ρεαλιστικών, επιδραστικών
και αποτελεσματικών ανάλογων πολιτικών. Ήδη εργαζόμαστε με σχέδιο και πρόγραμμα για περισσότερη αποκέντρωση μέσα από ένα σύγχρονο σύστημα διοικητικής οργάνωσης της χώρας και της αυτοδιοίκησης, που θα στηρίζεται στις αρχές της εταιρικής σχέσης, της εγκύτητας στους πολίτες, της επικουρικότητας και της αποτελεσματικότητας. Για την εγκαθίδρυση μιας νέας σχέσης κεντρικής δημόσιας διοίκησης και αυτοδιοίκησης στο πλαίσιο της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, με έμφαση στον αποτελεσματικό σχεδιασμό και στην εφαρμογή δημόσιων πολιτικών. Με επίκεντρο τη λειτουργική αυτοτέλεια και οικονομική ανεξαρτησία των Δήμων, με πόρους που θα είναι θεσμοθετημένοι και επαρκείς κατά τη συνταγματική επιταγή. Με ενισχυμένες αρμοδιότητες και ευθύνες που, για να είναι ουσιαστικές, θα πρέπει να συνοδεύονται πέρα από την άρτια θεσμοθέτησή τους και με πόρους, προσωπικό και μέσα. Με τη θεσμική και οικονομική αναβάθμιση της καταστατικής μας θέσης. Με την επέκταση και σε βάθος διαφάνεια σε όλα τα στάδια διαμόρφωσης και εφαρμογής των αποφάσεων, αλλά και υλοποίησης των πολιτικών που αφορούν στη λειτουργία των Δήμων. Για την εξυπηρέτηση των προαναφερόμενων στόχων διεκδικούμε, ήδη το πρώτο βρίσκεται σε εξέλιξη, άρα το πετύχαμε, τη σύνταξη του νέου κώδικα αυτοδιοίκησης. Όπως ήδη γνωρίζετε, έχει ήδη συσταθεί, έχει συνεδριάσει επίσης μία φορά η οικία Επιτροπή του Υπουργείου Εσωτερικών, όπου η ΚΕΔΕ εκπροσωπείται. Τη σύνταξη του νέου κώδικα δημοτικών υπαλλήλων, την κατάργηση των εγκρίσεων σκοπιμότητας των αποφάσεων των Δήμων από τις αποκεντρωμένες διοικήσεις και τα Υπουργεία, ώστε κάθε έλεγχος των αποφάσεων να αφορά μόνο στην νομιμότητά τους. Τη διεύρυνση, σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Χάρτη Τοπικής Αυτονομίας, των βαθμών ελευθερίας των Δήμων στην οργάνωση των υπηρεσιών τους. Την υιοθέτηση της πρότασης της ΚΕΔΕ σε ό,τι αφορά το θεσμό της κινητικότητας, να απαιτείται η σύμφωνη γνώμη του Δημάρχου για το προσωπικό όλων των κατηγοριών και όχι μόνο των τεχνικών και των οικονομικών υπαλλήλων. Την ενίσχυση της διοικητικής ικανότητας των Δήμων μέσα από το πρόγραμμα τεχνικής βοήθειας του ΕΣΠΑ 21-27, όπως προβλέπεται από τη διάταξη του άρθρου 43 του νόμου 49-14 του 2022. Την υλοποίηση ενός τετραετούς προγράμματος για την κάλυψη των κενών θέσεων σε προσωπικό των Δήμων, τη στελέχωση των νέων υπηρεσιών και την αντικατάσταση όσων υπαλλήλων αποχωρούν, είτε λόγω κινητικότητας, είτε λόγω συνταξιοδότησης. Τη βελτίωση της καταστατικής θέσης των ερετών της αυτοδιοίκησης με βάση τις σχετικές προτάσεις της ΚΕΔΕ, με όρους οικονομικής και θεσμικής ισοτιμίας σε σχέση με το άλλο πολιτικό προσωπικό. Την υλοποίηση διετούς προγράμματος συγκρότησης των 7 αυτοτελών υπηρεσιών εποπτείας των ΟΤΑ, δηλαδή για τη διασφάλιση της υποδομής και εξοπλισμού, την πρόσληψη προσωπικού, την οργάνωση υπηρεσιών και εκπώνηση προτύπων, κατάρτιση και συμβουλευτική υποστήριξη προσωπικού, ενημέρωση ερετών και υπαλλήλων ΟΤΑ. Την απλούστευση και επιτάχυνση των διαδικασιών πρόσληψης του προσωπικού μέσω ΑΣΕΠ. Την υλοποίηση προγράμματος συλλογικής υποστήριξης για την ενσωμάτωση των νομικών προσώπων στους Δήμους. Την ολοκλήρωση του προγράμματος στελέχωσης της Δημοτικής Αστυνομίας. Την ολοκλήρωση του προγράμματος συγκρότησης των υπηρεσιών δόμησης. Τη συγκρότηση του συστήματος εσωτερικού ελέγχου και διαχείρισης κινδύνων. Τη βελτίωση της δημοσιονομικής διαχείρισης των Δήμων με την υποστήριξη της ΕΕΤΑ. Την αποσαφήνιση των αρμοδιοτήτων όταν ασκούνται συντρέχουσες αρμοδιότητες, δηλαδή όταν ασκούν τυπικά και πρακτικά την ίδια αρμοδιότητα ταυτόχρονα 2 διοικητικά επίπεδα, είτε το Υπουργείο, είτε οι αποκεντρωμένοι, είτε οι περιφέρειες, είτε οι Δήμοι. Την αλλαγή της διοικητικής υπαγωγής υπαρχουσών συγκροτημένων δομών που ήδη λειτουργούν σε τοπικό επίπεδο. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, έχω την αίσθηση ότι διάγουμε μια εποχή μετέχμιο για την αυτοδιοίκηση. Πρέπει όλες και όλοι μαζί να δείξουμε αυξημένα αντανακλαστικά, να εκμεταλλευτούμε την συγκυρία και να πάμε μπροστά με σχέδιο και γνώση.
Οι καιροί δεν περιμένουν. Σύγχρονοι και ισχυροί δήμοι θα υπάρξουν μόνο όταν εμείς θα είμαστε παρόντες και καταλυτικά συμμέτοχοι σε όποια εξέλιξη μας αφορά. Το μοντέλο κράτος πατερούλη που σχεδιάζει για εμάς χωρίς εμάς επί δεκαετίες, είτε μας αρέσει είτε όχι, σαφώς και δεν μας αρέσει, υπήρξε καθεστώς. Με μια ψύχρεμη και κυρίως αντικειμενική ενδοσκόπηση, οφείλουμε να δούμε και να παραδεχθούμε ότι για να συμβεί αυτό, ιστορικές ευθύνες υπήρξαν και από τη δική μας πλευρά. Τα τελευταία χρόνια, ευτυχώς, η συντριπτική πλειοψηφία των αυτοδιοικητικών έχει αλλάξει ρότα. Καταφέραμε να εγκαταλείψουμε ιδεολειψίες, αγκυλώσεις και αναχρονιστικά στερεότυπα. Έχουμε καταρρύψει κομματικές διαχωριστικές γραμμές. Βάλαμε στο περιθώριο μικροπολιτικές σκοπιμότητες. Κατακτήσαμε το δικαίωμα και τη δυνατότητα, θα έλεγα, να συναντιόμαστε σε κοινούς τόπους και να αγωνιζόμαστε όλες και όλοι μαζί για κοινά συμφέροντα. Αναβαθμίσαμε το κύρος μας και κερδίσαμε την αξιοπιστία μας, τόσο απέναντι στην κεντρική διοίκηση, όσο και κυρίως στους πολίτες που αντιπροσωπεύουμε. Πλέον οι στόχοι μας, οι θέσεις μας, οι αξιώσεις μας προσεγγίζουν και καλύπτουν ολιστικά και κυρίως με υψηλό δείκτη τεκμηρίωσης κάθε πεδίο και κάθε πτυχή που μας αφορά. Εδώ και αρκετά χρόνια περάσαμε από τον επέτη που δημιουργεί πρόσκαιρη φασαρία για να λάβει ψίχουλα στον ισότιμο συνομιλητή που διεκδικεί, προτείνει και συνδιαμορφώνει. Σε αυτό το νέο ανταγωνιστικό περιβάλλον, όπως διαμορφώνεται με την πληθώρα νέων προκλήσεων, όπως η κλιματική κρίση, η ψηφιοποίηση, οι δημογραφικές μεταβολές, το νέο μοντέλο τουρισμού που μεταβάλλει την ταυτότητα των πόλεων προορισμών, οι μεταναστευτικές ροές και άλλα, αυτό το μοντέλο του συγκεντρωτικού κράτους είναι καταδικασμένο να αποτύχει. Σε αυτές τις νέες συνθήκες που απαιτούν πιο άμεση, πιο ευέλικτη και τελικά πιο αποτελεσματική διοίκηση, που οι πολίτες προσδοκούν υπηρεσίες υψηλής ποιότητας, που απαιτούν τη διασφάλιση της νομιμότητας και της διαφάνειας, που αξιώνουν περισσότερη συμμετοχή και αντιπροσώπευση, που επιθυμούν να εμπιστευτούν αυτόν που νιώθουν διοικητικά πιο κοντά τους, τώρα είναι η ώρα για μια αυτοδιοίκηση ισχυρή, σύγχρονη και πραγματικά αυτόνομη, για δήμους πραγματικούς πρωταγωνιστές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Ηλία.